Καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Γεώργιος Κόκκινος. Είμαι προπτυχιακός φοιτητής στο 5ο έτος στο Τμήμα Ελεκτρολόγων Μηχανικών και Τεχνολογίας Υπολογιστών του Πανεπιστημίου Πατρών και σήμερα θα μιλήσουμε για ένα συναρπαστικό θέμα στον χώρο της κβαντικής πληροφορικής και της μηχανικής μάθησης, τα κβαντικά νευρονικά δίκτυα ή αλλιώς QNNs και την εφαρμογή τους στην ανάλυση διαδοχικών δεδομένων. Τα διαδοχικά δεδομένα είναι μια ιδιαίτερη κατηγορία δεδομένων που συναντάμε καθημερινά σε τομείς όπως η οικονομία, η ιατρική και η κλιματική ανάλυση. Η επεξεργασία αυτών των δεδομένων είναι απαιτητική και μέχρι σήμερα χρησιμοποιούμε κλασικά νευρονικά δίκτυα όπως τα LSTM και RNNs. Όμως, οι περιορισμοί τους, ειδικά σε μικρά datasets, οδηγούν στην ανάγκη για νέες, πιο αποτελεσματικές μεθόδους. Σε αυτή την παρουσίαση θα εξετάσουμε το μοντέλο Ethernet, ένα καινοτόμο κβαντικό νευρονικό δίκτυο, το οποίο έχει σχεδιαστεί για να ξεπερνά τα εμπόδια των κλασικών μεθόδων, προσφέροντας υψηλότερη ακρίβεια, ταχύτερη εκπαίδευση και καλύτερη γενίκευση σε μικρά σύνολα δεδομένων. Η ανάλυση διαδοχικών δεδομένων είναι ένας από τους σημαντικότερους τομείς της μηχανικής μάθησης, καθώς σχετίζεται με μια πληθώρα εφαρμογών, από προβλέψεις στις χρηματαγορές μέχρι ιατρικές διαγνώσεις και παρακολούθηση περιβαλλοντικών συνθήκων. Τα παραδοσιακά νευρονικά δίκτυα, όπως τα RNNs και τα LSTM, έχουν επιτύχει σημαντικές βελτιώσεις στην ανάλυση τέτοιων δεδομένων, αλλά αντιμετωπίζουν σοβαρούς περιορισμούς, καθώς απαιτούν μεγάλο όγκο δεδομένων για να γενικεύσουν σωστά, ενώ η υπολογιστική πολυπλοκότητά τους μπορεί να είναι απαγορευτική. Τα κβαντικά νευρονικά δίκτυα εκμεταλλεύονται τις αρχές της κβαντικής μηχανικής, επιτρέποντας επεξεργασία δεδομένων με μεγαλύτερη αποδοτικότητα και παράλληλη υπολογιστική ισχύ. Το μοντέλο Ethernet προτείνει μια νέα προσέγγιση, μειώνοντας τις απαιτήσεις σε δεδομένα και υπολογιστικούς πόρους. Ο κύριος στόχος αυτής της έρευνας είναι να βελτιωθεί η αποδοτικότητα και η γενίκευση των QNNs στην ανάλυση διαδοχικών δεδομένων. Πιο συγκεκριμένα, το μοντέλο Ethernet σχεδιάστηκε με τρεις βασικούς στόχους. Πρώτον, βελτίωση της γενίκευσης σε μικρά σύνολα δεδομένων, ώστε να μπορεί να λειτουργεί αποτελεσματικά ακόμη και όταν έχουμε περιορισμένα δείγματα. Δεύτερον, ανάπτυξη ενός νέου Quantum Ensemble, το οποίο θα διατηρεί τις πληροφορίες καλύτερα και θα απαιτεί λιγότερες κβαντικές πύλες για την επεξεργασία των δεδομένων. Τρίτον, μείωση του αριθμού των κβαντικών πυλών, επιτυχάνοντας έτσι γρηγορότερη εκπαίδευση και μειωμένο computational cost. Με αυτούς τους στόχους, το Ethernet αποτελεί ένα πολλά υποσχόμενο εργαλείο για την ανάλυση διαδοχικών δεδομένων σε πολλούς τομείς. Το Ethernet βασίζεται σε μια νέα κβαντική αρχιτεκτονική που επιτρέπει την αποδοτικότερη επεξεργασία χρονοσυρών. Οι βασικές καινοτομίες του περιλαμβάνουν μηχανισμό διαμοιρασμού παραμέτρων, Parameter Sharing Mechanism. Αυτό επιτρέπει στο δίκτυο να χρησιμοποιεί λιγότερες παραμέτρους, ενώ διατηρεί σημαντικές πληροφορίες για τη δομή των δεδομένων. Χρονική πληροφορία ενσωματωμένη στο δίκτυο. Το Ethernet δεν αντιμετωπίζει κάθε σημείο δεδομένων ανεξάρτητα, αλλά αναγνωρίζει τις σχέσεις μεταξύ των διαδοχικών σημείων, φέροντας καλύτερη κατανόηση των χρονικών εξαρτήσεων. Μείωση της πολυπλοκότητας κατά 50%. Χάρη στη βελτιστοποιημένη του δομή, το Ethernet μπορεί να εκπαιδεύεται πιο γρήγορα και αποδοτικά σε σχέση με τα παραδοσιακά QNNs. Πάμε να δούμε τώρα τη μεθοδολογία του μοντέλου. Για να βελτιωθεί η απόδοση των QNNs και να ξεπεραστούν τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν, αναπτύχθηκε μια νέα μεθοδολογία εκπαίδευση για το Ethernet. Αποφυγή των barren plateaus. Ένα από τα βασικά προβλήματα των QNNs είναι ότι, καθώς αυξάνεται η κλίμακα του μοντέλου, η εκπαίδευση γίνεται αναποτελεσματική, καθώς οι παράγωγοι των συναρτήσεων κόστους τείνουν στο 0. Στο Ethernet, αυτό το φαινόμενο μειώθηκε μέσω της χρήσης αποδοτικών quantum ensembles και του μηχανισμού parameter sharing. Μείωση του computational cost. Υιοθετήθηκε μια συνδυαστική προσέγγιση quantum classical μάθησης ώστε να μειωθεί ο αριθμός των απαραίτητων κβαντικών υπολογισμών. Με αυτόν τον τρόπο, οι ερευνητές εκμεταλλεύτηκαν τα πλεονεκτήματα των QNNs χωρίς να απαιτείται μεγάλη υπολογιστική ισχύς. Bayesian Interface and Surrogate Optimization. Εφαρμόστηκαν Bayesian προσεγγίσεις για την καλύτερη διαχείριση της αβεβαιότητας στο μοντέλο. Με αυτόν τον τρόπο, κατέστη δυνατή η εκπαίδευση του δικτύου με λιγότερα δεδομένα, διατηρώντας υψηλή ακρίβεια. Μεταφρησιμότητα μοντέλου. Το Ethernet σχεδιάστηκε ώστε να μπορεί να εφαρμοστεί σε διαφορετικά datasets χωρίς να απαιτείται εκ νέου εκπαίδευση από την αρχή. Αυτό το χαρακτηριστικό το καθιστά ιδιαίτερα χρήσιμο για εφαρμογές με περιορισμένα δεδομένα. Πειραματικά αποτελέσματα. Μετά την ανάπτυξη του Ethernet, αξιολογήθηκε η απόδοσή του σε σύγκριση με άλλα μοντέλα. Για το κύριο dataset
χρησιμοποιήθηκαν 500 δείγματα για εκπαίδευση και 100 για δοκιμή. Σε αυτό το πλαίσιο, η βασική εκδοχή του μοντέλου, το Ethernet 4,4, πέτυχε μέσο τετραγωνικό σφάλμα, η MSE 0,03, ενώ μια πιο προηγμένη έκδοση, το Ethernet 6,4, βελτίωσε την ακρίβεια και μείωσε το MSE στο 0,014. Όταν το μοντέλο εφαρμόστηκε σε ένα μικρότερο dataset με μόνο 50 δείγματα, τα αποτελέσματα ήταν επίσης εντυπωσιακά. Η βασική έκδοση είχε MSE 0,04, αλλά όταν χρησιμοποιήθηκε το Ethernet 8,4, το σφάλμα μειώθηκε σημαντικά στο 0,0064, επιβεβαιώνοντας την ικανότητα του μοντέλου να μεταφέρει γνώσεις και να προσαρμόζεται ακόμη και σε περιορισμένα δεδομένα. Επιπλέον, ο χρόνος εκπαίδευσης μειώθηκε κατά 35% σε σχέση με τα παραδοσιακά QNNs, γεγονός που δείχνει ότι η μεθοδολογία σχεδιασμού του Ethernet οδήγησε σε ένα αποδοτικότερο μοντέλο. Πάμε τώρα να δούμε τα πλεονεκτήματα του Ethernet. Το Ethernet αποτελεί ένα εξαιρετικά αποδοτικό και καινοτόμο μοντέλο. Παρουσιάζει πολλαπλά πλεονεκτήματα σε σχέση με τα υπάρχοντα QNNs και τα κλασικά νευρονικά δίκτυα. Λιγότερη κβαντική πόρη. Το Ethernet απαιτεί μικρότερο αριθμό κβαντικών πυλών, γεγονός που το καθιστά πιο αποδοτικό για πρακτικές εφαρμογές. Υψηλή ακρίβεια ακόμη και σε μικρά datasets. Το μοντέλο αποδείχθηκε ότι μπορεί να λειτουργήσει αποτελεσματικά ακόμη και με περιορισμένα δεδομένα, μειώνοντας την ανάγκη για μεγάλες ποσότητες εκπαίδευσης. Μεταφρησιμότητα μεταξύ datasets. Διαπιστώθηκε ότι το Ethernet μπορεί να προσαρμοστεί εύκολα σε νέα δεδομένα, χωρίς εκ νέου εκπαίδευση από το μηδέν. Χαμηλότερο computational cost. Οι υπολογιστικές απαιτήσεις του βρέθηκαν σημαντικά μειωμένες σε σχέση με άλλα QNNs, καθιστώντας το πιο προσβάσιμο για διάφορες εφαρμογές. Το Ethernet δεν είναι απλώς μια θεωρητική προσέγγιση, αλλά έχει τη δυνατότητα να εφαρμοστεί σε πολλούς σημαντικούς τομείς όπου η ανάλυση διαδοχικών δεδομένων είναι κρίσιμη. Κάποιοι από αυτούς είναι οι εξής: οικονομία και χρηματοοικονομικές προβλέψεις. Δοκιμάστηκε σε προβλέψεις αγορών, ανάλυση τάσεων και εκτίμηση ρίσκου, δείχνοντας αξιόλογη απόδοση. Ιατρική και βιολογία. Χρησιμοποιήθηκε για την ανάλυση δεδομένων ασθενών, τη διάγνωση και τις προβλέψεις σχετικά με την εξέλιξη νοσημάτων, ειδικά σε περιπτώσεις όπου τα δεδομένα είναι περιορισμένα. Κλιματική ανάλυση και περιβάλλον. Εφαρμόστηκε στην πρόβλεψη καιρού, στη μελέτη της κλιματικής αλλαγής και στην ανάλυση δεδομένων από αισθητήρες περιβάλλοντος. Βιομηχανία και διαχείριση δεδομένων. Δείχθηκε ότι μπορεί να χρησιμοποιηθεί στην ανάλυση βιομηχανικών δεδομένων, την πρόβλεψη ζήτησης και τη βελτιστοποίηση εφοδιαστικών αλυσίδων. Συνοψίζοντας, η έρευνα έδειξε ότι το Ethernet είναι ένα επαναστατικό QNN που προσφέρει σημαντικά πλεονεκτήματα σε σχέση με τα παραδοσιακά μοντέλα ανάλυσης διαδοχικών δεδομένων. Βασικά ευρήματα. Παρατηρήθηκε βελτίωση της ακρίβειας και μείωση του computational cost. Διαπιστώθηκε ότι το Ethernet λειτουργεί καλά ακόμη και σε μικρά datasets, ενώ δείχτηκε η δυνατότητα μεταφρησιμότητας του μοντέλου σε νέα δεδομένα. Κάποιες μελλοντικές βελτιώσεις είναι η διερεύνηση των quantum ensembles για ακόμη μεγαλύτερη αποδοτικότητα. Σχεδιασμός δοκιμών σε περισσότερα dataset για να επιβεβαιωθεί η ευελιξία του μοντέλου. Ενώ σημαντική είναι και η εξέταση των νέων τεχνικών εκπαίδευσης για ακόμη καλύτερη ακρίβεια. Ένα όμως είναι σίγουρο, ότι το μέλλον της μηχανικής μάθησης είναι κβαντικό. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε την παρουσίαση.